πάμε στην Καβάλα, πάμε να κλείσουμε να πάρουμε μια γεύση από το σκηνικό που διαμορφώνεται εκεί μέσα στην τουριστική περίοδο. Θα συναντήσουμε την κυρία Μυρσίνη Χρυσαφούδη, Δημοτική Σύμβουλος στο Δήμο Παγκαίου. Να σας ευχαριστήσω πολύ και να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα από την όμορφη παραλία Φρυνίου, από το Δήμο Παγκαίου. Αισιόδοξα τα μηνύματα που μας μετέφερε ο κύριος Καραβίας από την Ιθάκη. Αισιόδοξα τα μηνύματα από μια πανέμορφη περιοχή εδώ στην Κρήτη, από τα Μάταλα. Εκεί στην εξίσου όμορφη περιοχή σας, τα δεδομένα έχουν θετικό πρόσημο? Κάναμε μια πολύ καλή αρχή, ένα πολύ όμορφο ξεκίνημα καλοκαιριού. Μετά από μια δύσκολη περίοδο που διανύσαμε όλοι μας τον προηγούμενο 1,5 χρόνο, έχει ξεκινήσει και εδώ η θερινή σεζόν και όντως είναι πολύ αισιόδοξα τα μηνύματα. Προηγήθηκε το Σαββατοκύριακο του Αγίου Πνεύματος, ναι, το τρίμερο του Αγίου Πνεύματος, όπου όντως όλη η περιοχή κατακλείστηκε από λουόμενους και από παραθεριστές, από τουρίστες, και αναμένουμε να δούμε την εξέλιξη. Μάλιστα, διαχρονικά, από ό,τι γνωρίζω, εσωτερικός τουρισμός βοηθάει πολύ την περιοχή σας. Ακριβώς. Είμαστε πολύ κοντά σε τέσσερις νομούς, τέσσερις όμορους νομούς, το νομό Θεσσαλονίκης, Σερών, Δράμας και Καβάλας. Να φανταστείτε ότι σε μία ακτίνα περίπου 70 χιλιόμετρων από το κάθε ένα. Και η αλήθεια είναι ότι κυρίως από Θεσσαλονίκη, που είναι στα 100 χιλιόμετρα περίπου και με την Εγνατία Οδό, τα τελευταία χρόνια είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση και εννοείται ασφαλή για να έρθει κάποιος στην παραλία Οφρυνίου. Βασικότερα, έτσι είχε ξεκινήσει η παραλία Οφρυνίου, δηλαδή με ανθρώπους από τους γύρω νομούς, οικογένειες, να έρχονται να κάνουν τα εξοχικά τους και να έρχονται να παραθερίζουν κάθε καλοκαίρι στην περιοχή μας. Αυτό φυσικά εξελίχθηκε. Ως Δήμος έχουμε οργανωθεί πάρα πολύ με τις τουριστικές εκθέσεις που βγαίνουμε. Οπότε οι πρώτοι ξένοι επισκέπτες, να πω, που άρχισαν να έρχονται ήταν από τα γειτονικά κράτη, από τη Βουλγαρία στην προκειμένη περίπτωση. Αλλά και αυτό έχει αρχίσει να αλλάζει τα τελευταία χρόνια, όπου η επισκεψιμότητα πλέον μπορώ να πω ότι είναι από όλα τα σημεία της γης. Τουριστικά καταλήμματα, ξενοδοχεία, επιχειρήσεις εστίασης, λιανεμπόριο έχουν ανοίξει? Είναι ορισμένα τα οποία... Ανοίγουν τα πάντα. Να σας πω ότι εδώ στην περιοχή μας δεν κλείνει σχεδόν τίποτε. Παραμένουν ανοιχτά όλο το χειμώνα. Οπότε είναι λίγα αυτά τα καταστήματα που κλείνουν ή τα καταλήμματα και στη συνέχεια ξανανοίγουν το καλοκαίρι. Εμείς ανά πάσα ώρα και στιγμή, οποιοδήποτε μήνα του χρόνου, μπορούμε να φιλοξενήσουμε όποιον το επιθυμεί. Το πικ της τουριστικής κίνησης εκεί στο Δήμο σας πότε το περιμένετε? Ιούλιο και Αύγουστο. Κυρίως τον Αύγουστο, να σας αναφέρω και να σας πω ότι στις 6 Αυγούστου, που είναι το πανηγύρι του Σωτήρος, εντάξει, ο κόσμος δεν υπάρχει. Μπορεί να μας επισκέφτονται περίπου στις 100.000 άνθρωποι εκείνη την περίοδο, εκείνες τις ημέρες μάλλον, και είναι, εντάξει, πάρα πολύ έντονη η διαφορά. Και εμβολιαστικά, να κλείσουμε αυτή την ερώτηση. Η εμβολιαστική διαδικασία, ναι. Να σας πω ότι το Κέντρο Υγείας της Ελευθερούπολης του Δήμου Παγκαίου είναι από τα πρώτα κέντρα στην Ελλάδα στους εμβολιασμούς. Πάμε πολύ καλά. Συνεχίζουν οι άνθρωποι να εμβολιάζονται, να προσέχουν, να ζήσουμε τουλάχιστον ένα καλύτερο καλοκαίρι από το προηγούμενο έτος, και με το καλό του χρόνου, τέτοια εποχή, να μην συζητάμε καθόλου γι' αυτά. Φυσάει πολύ, βλέπω. Κυρία Χρυσαφούδη, σήμερα λογικά... Ναι, η αλήθεια είναι ότι σήμερα έχει... Έχει σήμερα λίγο παραπάνω αεράκι, αλλά επειδή και οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ υψηλές, βοηθάει τουλάχιστον έτσι για μια πιο δροσερή ανάσα, έστω και αν βρισκόμαστε στη θάλασσα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή σεζόν. Καλή τουριστική σεζόν. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Σας ευχαριστώ. Πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.